Πάμε να παίξουμε, δεν λέω τίποτα. Θα παίξουμε solo. Εδώ πέρα με Γιάννη. Hello guys. Ναι. Πάμε λίγο μπρο, πάμε λίγο. Μ' αρέσουν τα βιντεάκια, μ' αρέσουν τα βιντεάκια. Μ' αρέσουν. Μ' αρέσουνε φουλ ρε. Α ναι, ξεχάσαμε να σας πούμε να κάνετε εγγραφή για να βλέπετε πολλά βίντεο σε αυτό το κανάλι και like. Λοιπόν, επίσης, μέχρι να μπει αυτό το παιχνίδι λέγεται Brawl Stars. Μπορείτε να το κατεβάσετε όλοι, είναι free παιχνίδι. Θα σας αρέσει, πάω στίγμα, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Όχι, που μπήκα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Και εδώ πέρα ο Edgar είναι πολύ καλός. Εδώ πέρα. Γενικά είναι πολύ καλός. Λοιπόν, εδώ πέρα περιμένουμε λίγο. Σκότωσε την είδα. Σκότωσε την ρε. Σκότωσε την. Αμέλεια. Κοίτα τώρα τι θα κάνω. Είμαι μπρος. Είμαι μπροήλος ρε. Όχι ρε φίλε. Λοιπόν, όχι ρε, τι γίνεται εδώ ρε. Τι γίνεται εδώ, μας έχουν καταστρέψει. Τι κάνετε ρε, παίζετε ρε. Εντάξει, έλεος. Χάσαμε. Θα χάσουμε ρε, με τη μία ρε. Τι κάνει. Εδώ πέρα, έλα. Δεν γίνεται αυτό, παιδιά. Δεν γίνεται να χάσουμε κατευθείαν. Αλήθεια σας λέω, δεν γίνεται. Τα σπάζω όλα. Θα πετάξω και πέτρες, δεν με νοιάζει. Θα πετάξω και πέτρες, δεν με νοιάζει. Τι γίνεται! Δεν γίνεται αυτό να γίνει! Δεν γίνεται! Όχι ρε φίλε! Μέσα σε μισό λεπτό! Like, subscribe, εγώ φεύγω. Έλα εδώ ρε! Εγώ φεύγω. Πού φας ρε! Φεύγω από το stream, δεν γίνεται. Παιδιά έφυγε! Άντε γεια! Τέλος πάντων, έλα! Έλα ρε, τελείωνε! Απέξω. Λοιπόν, πάμε άλλο ένα μας γιατί νευρίασα. Πού θα πάει τώρα, θα νικήσουμε. Θα πάει. Άμα δεν νικήσουμε, δεν θα έρθει κανείς. Δεν θα ξανάρθει κανένας σε βίντεο. Κανένας. Τελευταίο. Θα φύγει και ο Γιάννης. Θέλουμε νίκη. Θέλουμε χιλιάδες like. Έλα εντάξει τώρα. Αυτοί είναι παίκτες που εντάξει τους νικάμε στο πι και φι. Έλα. Ενώ τους παίχτες μας κοίτα. Νευριάζει ο άλλος λυπήνεται. Ναι! Τους παίχτες μας για τα... Τι! Πώς με έφαγε ρε! Αφού είμαι καλύτερος παίκτης. Μην πάτε φίλε. Μην πάτε. Παιδιά να ξέρετε, αυτοί οι παίκτες που είναι οι αντίπαλοι είναι οι χειρότεροι παίκτες που θα μπορούσε να παίξει ένας μέσα στα χέρια. Κοιτάξτε, άντε γεια! Άντε γεια ρε παουξίδες! Παιδιά, κοιτάξτε τι έκανε. Φόβο φίλε, ελάτε ρε, όποιος και να έρθει θα πεθάνει. Έλα, κάποιον βλέπω. Προαισθάνομαι ότι έρχεται από εδώ ένας. Έρχονται δύο! Πέθανα, αλλά δεν έχει σημασία. Τι έκανε ρε! Ρε, εντάξει. Εντάξει, έλα. Το έχουμε όλα. Αυτοί θα είναι 100. Εμείς θα είμαστε 0. Πομ. Όχι! Τουλάχιστον κόβουμε damage, παιδιά. Η άλλη ομάδα δεν παίζει καλά. Δεν είναι καθόλου καλή ομάδα. Δεν είναι ομάδα. Δεν ξέρουν να παίζουν γενικά. Όχι, τώρα θα μας καταστρέψουν. Όχι, δεν θα μας καταστρέψουν. Ξέχασα, είμαστε καλύτεροι παίκτες. Όχι ρε. Για δύο. Για δύο διαφορά. Όχι! Τι λες ρε. Μη μας πάνε. Εντάξει, ναι, ποιο να πάνε ρε. Ίδιο. Έλα, φύγετε. Φεύγουμε πάνω. Όχι. Μη. Όχι! Γαμώτο μου. Τι έκανε η Ρόζα ρε. Ρε, τους ξέσκησε. Σπάσε Ρόζα, σπάσε. Τι έκανε ρε. Πω, δεν ξέρει να παίζει ρε. Είναι από αυτές που δεν ξέρουν να παίζουν. Άντε γεια Άντε γεια ρε φίλε. Άντε γεια.
για να μάθετε να τα βάζετε μαζί μας. Εμείς δεν πεθαίνουμε. Δεν πεθαίνουμε, είμαστε αθάνατοι, αλήθεια. Είμαστε αθάνατοι. Όχι, όχι, όχι. Ναι, ναι, ναι. Όχι. Δεν γίνεται αυτό, ρε φίλε. Όχι, όχι. Όχι, ρε φίλε. Είναι σπαστικό το games. Παιδιά, ξέχασα να σας πω, θα σας νευριάσει τα μυαλά, αλήθεια. Θα σας φύγουνε τα μυαλά μας αυτό το παιχνίδι. Ρε, χάνω κύπελα, ρε. Ρε, παιχνίδι, ξύνα λίγο. Παιδιά, εντάξει, επειδή δεν αντέχω άλλο, δεν θα παίξουμε άλλο case. Θα παίξουμε λίγο solo να χαλαρώσουμε λίγο. Γιάννη, χαλαρώνουμε. Τώρα το πήρε το τάμπλετ ο Γιάννης. Να δούμε τι θα κάνει. Μετά θέλω να δω και μετά να παίξει εσύ στο solo. Ναι, Πάμε. ξέρεις να παίζεις με Edgar? Α, όχι, δεν ξέρω. Επίσης ο Γιάννης δεν έχει Edgar. Γιατί δεν έχω καν Brawl Αυτό Stars. ναι. Αλλά θα το κατεβάσεις, Θα το κατεβάσω κάτω. Και θα το λιώσεις. Όχι ρε. Μην χάσεις. Μπράβο, ωραίος. Όχι ρε. Και αυτό τι κάνει το gadget? Το gadget μην το πατήσεις, σου γεμίζει τη σούπερ. Αλλά έτσι πέλεις γεμίζει μόνη της σούπερ. Οπότε πάτα αυτό το κόκκινο. Άστο. Κάνουμε ένα μπουφ. Σκάνει. Όπα. Σου έρχεται, αλλά... Όπα! Τον έχεις, έλα. Πάτα το gadget. Τάκα. Όχι! Ρε πώς με έφαγε ο Τώρα παίζω Ποκολόκο. εγώ. Όπα, τι είναι? Τέλεια. Ευτυχώς μου πήρες κύρβελα τουλάχιστον. Τουλάχιστον πήραμε κύπελα. Όπα. Super rare. Super rare. Έλα ρε. Λέω. Τουλάχιστον να πήγαινε epic. Τουλάχιστον epic ρε. Από epic και πάμε Εντάξει, κάτι θέλω. καλά ήταν κι αυτό. Όχι, έχουμε... Α, ναι, σωστά. Τέλος πάντων, πάμε. Τώρα θα συγκεντρωθώ όσο πιο πολύ μπορώ Εγώ βγήκα τέταρτος. για να... Ή πέμπτος. Νομίζω πέμπτος. Γράψτε μας στα σχόλια, παιδιά, γιατί δεν θυμόμαστε. Sorry παιδιά, δεν έχουμε σχόλια ακόμα. Αλλά σε λίγο καιρό, γι' αυτό κάντε εγγραφή και like για να σπάστε το κουμπί. Αυτό το κουμπί που δείχνει ένα ανθρωπάκι που κάνει like, σπάστε το. Σπάστε το, να το πατάτε για να μην έχετε σταματημό. Λοιπόν, τώρα στην αρχή μαζεύουμε μερικά κουτάκια. Έτσι θα σας βρω. Έτσι θα σας βρω. Επίσης άκουσα, ένας μύθος λέει ότι άμα πατήσετε το κουμπί της εγγραφής θα έχετε για την υπόλοιπη εβδομάδα σας, θα είναι τυχεροί. Όλοι οι υπόλοιπες Δοκιμάστε το. Ναι. Έχει πετύχει. Όντως. Πετυχαίνει. Δεν πάω σε μπουλ, δεν μπαίνω στο μπουλ. Γιατί ο μπουλ ξέρετε, είναι μπουλ. Είναι μπούλο. Τι είπες? Είναι μπουλ. Μπουλ είναι... Όχι! Ούτε τι! Ευτυχώς που είχα σούπερ! Όχι, φίλε! Δεν το ήξερα ότι υπήρχε Edgar μες στο θάμνο. Έλα εδώ να χαιρετήσουμε τα παιδιά, ρε. Λοιπόν, παιδιά. Δυστυχώς Πάλι χάσαμε. Δεν μας πήρε σήμερα η μέρα. Δεν μας ήθελε. Αλλά αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα θέλετε κι άλλο. Άμα θέλετε κι άλλο, πατήστε την εγγραφή να τη σπάσετε. Θέλω να μαζέψουμε αυτή τη φορά 200 likes. Και άμα τα φτάσετε, θα σκάσει βίντεο στα Apple Guys που θα σας δείχνω το skin το καινούριο, να πάτε να το πάρετε όλοι. Δεν σας λέω τίποτα άλλο, γιατί θα είναι scam αυτό. Οπότε δεν σας λέω τίποτα άλλο, να είσαστε συντονισμένοι. Και άμα φτάσουμε τα 200 like, Όπως σας είπα, θα κάνουμε βίντεο στα Apple Guys. θα κάνουμε και event. Ναι. Πλάκα έκανα. Ωραία, αυτό το βίντεο έφερε ως το τέλος του. Οπότε, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια!